η επανάσταση του USB-C, μία θύρα φόρτισης, την οποία συνδέσατε σωστά με την πρώτη προσπάθεια. Το ξέρω, επαναστατικό. Αλλά αυτό που είναι πραγματικά τρελό είναι αυτή η μικρή οβάλ θύρα στο τηλέφωνό σας, τον φορητό υπολογιστή σας, τα ακουστικά σας, το power bank σας ή ακόμα και στη συσκευή θέρμανσης της κούπας του καφέ σας. Αυτός ο συνδετήρας είναι αθόρυβα ένας από τους μεγαλύτερους μηχανικούς συμβιβασμούς στην ιστορία της τεχνολογίας και σχεδόν κανείς δεν μιλάει γι' αυτό. Καλώς ήρθατε και πάλι στη λογική των απλών πραγμάτων, όπου αποσυναρμολογούμε καθημερινά αντικείμενα που κρύβουν εξαιρετικές ιστορίες. Σήμερα μπαίνουμε βαθιά στο θέμα του USB-C. Τι είναι πραγματικά, πώς κατέκτησε τον κόσμο, γιατί η ΕΕ ανάγκασε ουσιαστικά την Apple να κάνει τη μετάβαση και γιατί το σιρτάρι με τα καλώδια σας εξακολουθεί να είναι μια απόλυτη καταστροφή, ενώ το USB-C υποτίθεται ότι θα τα είχε λύσει όλα. Μείνετε μαζί μας, γιατί στο τέλος είναι σίγουρο ότι θα βλέπετε τις θύρες φόρτισης με άλλο μάτι. Το χάος του παρελθόντος. Ας πάμε πίσω στο χρόνο, όχι και τόσο μακριά, μόνο περίπου 15 χρόνια. Φανταστείτε το κομοδίνο σας το 2010. Το τηλέφωνό σας φορτίζει με ένα καλώδιο micro USB. Ο φορητός υπολογιστής σας είναι συνδεδεμένος σε έναν φορτιστή με ένα ογκώδες κυλινδρικό βίσμα. Η κάμερά σας χρειάζεται ένα μοναδικό αποκλειστικό καλώδιο του κατασκευαστή της. Για το Kindle 5 χρειάζεται ένα άλλο καλώδιο. Ο φίλος σας έχει iPhone. Αυτή είναι μια εντελώς διαφορετική κατάσταση. Ήτανε χάος. Μια όμορφη, χαοτική τρέλα από σπαγκέτι καλωδίων. Και το χειρότερο μέρος, το micro USB. Εκείνο το σατανικό μικρό τραπεζοειδές που κάπως ήθελε πάντα να μπει ανάποδα, ακόμα κι αν το ελέγχατε 2 φορές. Οι επιστήμονες δεν έχουν βρει ακόμη πλήρη εξήγηση για αυτό το φαινόμενο. Δεν είμαστε σίγουροι αν θα τα καταφέρουν ποτέ. Σε αυτόν τον κόσμο γεννήθηκε το USB-C, σε ένα κόσμο που ούρλιαζε για τάξη, η προέλευση του USB. Αλλά πριν προχωρήσουμε στη λύση, ας κατανοήσουμε καλύτερα το πρόβλημα, επειδή το ίδιο το USB έχει μια εκπληκτικά συναρπαστική ιστορία προέλευσης. Το USB είναι το ακρονίμιο του Universal Serial Bus, παγκόσμιος συριακός διάβλος, και αυτή η λέξη παγκόσμιος ήταν πάντα ένα όνειρο, ακόμα κι αν η πραγματικότητα χρειάστηκε χρόνο για να το φτάσει. Το αρχικό πρότυπο USB ξεκίνησε την νικηφόρα πορεία του το 1996, σχεδιασμένο από μια ομάδα που περιλάμβανε μηχανικούς από την Intel, τη Microsoft, την IBM και άλλες εταιρείες. Ο στόχος ήταν απλός: να αντικατασταθεί η ζούγκλα των θυρών στο πίσω μέρος των υπολογιστών συριακές θύρες, παράλληλες θύρες, βίσματα PS2 με ένα μόνο ενιαίο πρότυπο. Κυρίως, το USB-A, αυτός ο μεγάλος ορθογώνιος συνδετήρας, έγινε το πρότυπο για τη σύνδεση των πάντων από ποντίκια και πληκτρολόγια μέχρι στικάκια pendrives. Στη συνέχεια ήρθε το USB Mini, το USB Micro, το USB-B. Το καθένα έλυσε ένα συγκεκριμένο πρόβλημα και το καθένα προκάλεσε περαιτέρω σύγχυση. Κερδίσαμε τις μάχες, αλλά χάσαμε τον πόλεμο. Στις αρχές της δεκαετίας του 2010, ένα μέσο νοικοκυριό είχε ένα σιρτάρι που έμοιαζε με νεκροταφείο τεχνολογίας. Παλιοί φορτιστές, μυστηριώδη καλώδια, προσαρμογής για τους προσαρμογείς. Και κανείς δεν τα πετούσε, γιατί τι γίνεται, αν τα χρειαζόσουν κάποια μέρα, ποτέ δεν τα χρειαζόσουν, αλλά παρόλα αυτά τα κρατούσες. Η λύση USB-C. Η θύρα USB-C παρουσιάστηκε το 2014 και οι σχεδιαστές της είχαν μια λίστα με όλα όσα είχαν πάει στραβά με όλους τους προηγούμενους. Συνδετήρες. Υπερβολικά μεγάλο. Λύθηκε. Το USB-C είναι αρκετά λεπτό ώστε να χωράει σε ένα τηλέφωνο πιο λεπτό και από πιστωτική κάρτα. Μη αναστρέψιμο. Λύθηκε. Γυρίστε το όπως θέλετε. Λειτουργεί κάθε φορά. Με την πρώτη προσπάθεια. Ακόμα μοιάζει με μαγεία. Δεν είναι αρκετά ισχυρό. Λύθηκε. Το USB-C μπορεί να μεταφέρει αρκετό ρεύμα για να φορτίσει έναν φορητό υπολογιστή, όχι μόνο ένα,
τηλέφωνο, έναν πραγματικό φορητό υπολογιστή, ενώ ταυτόχρονα μεταδίδει δεδομένα και στέλνει σήμα βίντεο 4K σε μία οθόνη, μέσω ενός μόνο καλωδίου. Αφήστε το αυτό να χωνευτεί. Ένα μόνο καλώδιο, φόρτιση, δεδομένα, βίντεο, όλα αυτά ταυτόχρονα. Το μυστικό κρύβεται στο πρότυπο. Το USB-C δεν είναι απλώς ένα σχήμα, είναι ένα πλαίσιο που υποστηρίζει πολλαπλά πρωτόκολλα, το οποίο στην τεχνική γλώσσα σημαίνει σύνολα κανόνων. Ανάλογα με το τι υποστηρίζουν το καλώδιο και οι συσκευές, η ίδια θύρα USB-C μπορεί να τρέξει USB 3.2 για γρήγορη μεταφορά δεδομένων, Thunderbolt 4 για αστραπιαίες μεταφορές, DisplayPort για βίντεο ή USB Power Delivery για φόρτιση υψηλής απόδοσης. Ο φυσικός συνδετήρας είναι ο ίδιος, αλλά το τι κάνει εξαρτάται από το τι κρύβεται πίσω του. Σκεφτείτε το σαν έναν αυτοκινητόδρομο. Κάθε όχημα χρησιμοποιεί τον ίδιο δρόμο, αλλά ένα ποδήλατο, ένα φορτηγό με ρημουλκούμενο και ένα σποραυτοκίνητο συμπεριφέρονται διαφορετικά σε αυτόν. Το USB-C είναι ο αυτοκινητόδρομος. Τα πρωτόκολλα είναι τα οχήματα. Η δύναμη της αγοράς και της νομοθεσίας. Λοιπόν, και εδώ είναι η ερώτηση που κανείς δεν κάνει δυνατά. Οι εταιρείες άλλαξαν σε USB-C επειδή ήταν ειλικρινά καλύτερο ή επειδή όλοι οι άλλοι το έκαναν, ειλικρινά. Και τα δύο. Και αυτό δεν είναι κακό. Τα τεχνολογικά πρότυπα μοιάζουν λίγο με τις γλώσσες. Ακόμα και η καλύτερη γλώσσα στον κόσμο είναι άχρηστη αν δεν τη μιλάει κανείς. Ένα πρότυπο λειτουργεί μόνο εάν το υιοθετήσουν όλοι. Οπότε, ναι, υπάρχει ένα φαινόμενο δικτύου, network effect εδώ. Μόλις αρκετές εταιρείες μετέβησαν στο USB-C, το να παραμείνουν σε ένα άλλο σύστημα έγινε ειλικρινά δαπανηρό. Η Apple αντιστάθηκε περισσότερο από τους περισσότερους. Είχαν τον δικό του συνδετήρα Lightning, ο οποίος, ας το παραδεχτούμε, ήταν πραγματικά αρκετά καλός στην εποχή του. Ήταν αναστρέψιμος ακόμη και πριν υπάρξει το USB-C, συμπαγής και αξιόπιστος. Αλλά μέχρι το 2023, μετά από χρόνια πιέσεων και μια αυστηρή προθεσμία από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ακόμη και η Apple έπρεπε να κάνει τη μετάβαση στα iPhone. Και αυτή είναι η άλλη μεγάλη δύναμη σε αυτήν την ιστορία, η κυβερνητική ρύθμιση. Η ΕΦΡΑ ψήφισε νόμο που απαιτεί μέχρι το τέλος του 2024 όλα τα καταναλωτικά ηλεκτρονικά είδη που πωλούνται στην Ευρώπη να χρησιμοποιούν το USB-C ως πρότυπο φόρτισης. Το επιχείρημά τους. Κάθε χρόνο, εκατομμύρια παλιοί φορτιστές καταλήγουν στις χωματερές όταν οι άνθρωποι αλλάζουν συσκευές. Αν όλοι χρησιμοποιούν τον ίδιο φορτιστή, κρατάτε το καλώδιο όταν αναβαθμίζετε το τηλέφωνό σας. Λιγότερα απόβλητα. Πιο απλή ζωή. Αυτή ήταν μια σπάνια περίπτωση όπου η νομοθεσία και η προτίμηση των καταναλωτών συνέπεσαν. Το αποτέλεσμα. Μία επιταχυμένη παγκόσμια στροφή που σχεδόν εν μία νυχτή έκανε το USB-C τον αδιαμφισβήτητο. Βασιλιά της συνδεσιμότητας. Το μικρό βρώμικο μυστικό. Ωραία. Τώρα ήρθε η ώρα για πλήρη διαφάνεια. Επειδή το USB-C δεν είναι τέλειο και υπάρχει ένα μικρό βρώμικο μυστικό που κρύβεται αυτή τη στιγμή στο σιρτάρι με τα καλώδια σας. Δεν είναι όλα τα καλώδια USB-C ίδια. Το ξέρω, μόλις περάσαμε 5 λεπτά γιορτάζοντας το πόσο ενιαία είναι τα πάντα, αλλά εδώ είναι η ανατροπή. Ο συνδετήρας είναι παγκόσμιος. Οι δυνατότητές του δεν είναι. Εκείνο το φθηνό καλώδιο USB-C που αρπάξατε στο αεροδρόμιο για $4 μπορεί να φορτίζει το τηλέφωνό σας με την ταχύτητα που τρέχει το νερό σε ένα λάστιχο κήπου. Είναι σχεδόν βέβαιο ότι δεν μπορεί να στείλει σήμα βίντεο. Μπορεί να τερματίζει σε ταχύτητες USB 2, το οποίο για λόγους σύγκρισης είναι πιο αργό από ένα καλώδιο USB-A του 2005. Εν τω μεταξύ, ένα premium καλώδιο Thunderbolt 4 με τον ίδιο φυσικό συνδετήρα μπορεί να μεταφέρει μια ολόκληρη ταινία 4K σε λιγότερο από 2 δευτερόλεπτα, τροφοδοτώντας ταυτόχρονα μια οθόνη. Το ίδιο σχήμα, εξωφρενικά διαφορετικές δυνατότητες. Αυτό είναι το μέρος που μπερδεύει τους ανθρώπους. Τα καλά νέα. Οι κατασκευαστές γίνονται όλο και καλύτεροι στην επισήμανση των καλωδίων. Αναζητήστε στη συσκευασία την τιμή των Watt, την αξιολόγηση ταχύτητας ή πιστοποιήσεις όπως το USB 4 ή το Thunderbolt 4. Εάν έχετε αμφιβολίες, αγοράστε από αξιόπιστες μάρκες και ελέγξτε τις προδιαγραφές.
Είναι μια παιδική ασθένεια, ένα αρχικό πρόβλημα, αλλά η κατάσταση βελτιώνεται. Τι επιφυλάσσει το μέλλον? Και τώρα πού πάει το USB-C? Ο ίδιος ο συνδετήρας δεν πρόκειται να πάει πουθενά σύντομα. Αυτό το valve σχήμα πιθανότατα θα μείνει μαζί μας τουλάχιστον για την επόμενη δεκαετία, αλλά αυτό που ρέει μέσα από αυτό εξελίσσεται συνεχώς. Η έκδοση USB 4 και 2. Ναι, αυτό είναι το ακριβές της όνομα. Συμφωνούμε ότι προκαλεί σύγχυση, είναι ικανή να οθήσει 80 Gigabit δεδομένων ανά δευτερόλεπτο. Για να σας δώσω το πλαίσιο, αυτό είναι αρκετά γρήγορο, ώστε να μεταφέρει βίντεο HD αξίας ενός ολόκληρου έτους σε περίπου 1 λεπτό. Το Thunderbolt 5, το οποίο ήδη εμφανίζεται σε φορητούς υπολογιστές υψηλής τεχνολογίας, πηγαίνει ακόμα πιο πέρα. Η παροχή ρεύματος βελτιώνεται επίσης. Βλέπουμε ήδη καλώδια USB-C που μπορούν να αποδώσουν 240W, κάτι που είναι αρκετό όχι μόνο για τη λειτουργία ενός φορητού υπολογιστή, αλλά και ενός σταθμού εργασίας υψηλών επιδόσεων. Το όνειρο ενός μόνο καλωδίου που θα τα κυβερνά όλα είναι πιο κοντά από ποτέ. Και το πιο σημαντικό, ο φυσικός συνδετήρας δεν πρόκειται να αλλάξει, πράγμα που σημαίνει ότι οι σημερινές συσκευές δεν θα καταστούν παροχημένες με τον τρόπο που έγιναν όταν περάσαμε από το micro USB στο USB-C. Κλείσιμο. Την επόμενη φορά που θα πιάσετε αυτό το μικρό valve καλώδιο και θα κουμπώσει, με την πρώτη, από όποια πλευρά και αν το βάλετε, θα ήθελα να σκεφτείτε όλα όσα έπρεπε να συμβούν για να γίνει αυτό δυνατό. Δεκαετίες ανταγωνιστικών προτύπων. Χιλιάδες μηχανικοί που διαφωνούσαν για τη γεωμετρία του συνδετήρα. Νομοθέτες της Ελέφα Έψο που συνέτασαν νομοσχέδια για τις θύρες φόρτισης. Η Apple επιτέλους να υποχωρεί. Όλα αυτά για να γίνει η ζωή σας πιο απλή, με ένα μόνο καλώδιο. Αυτή είναι η ιστορία του USB-C, ενός μικρού συνδετήρα με μια τεράστια ιστορία. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε το κουμπί like. Βοηθάει ειλικρινά στο να ανακαλύψουν περισσότεροι άνθρωποι την εκπομπή. Εγγραφείτε για να μην χάνετε ποτέ βίντεο και αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω. Με ποια καθημερινά αντικείμενα να ασχοληθούμε την επόμενη φορά. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε στο επόμενο.